Γεια παιδιά, Αναστασία εδώ και ναι, και στο σημερινό βίντεο θα σας ενημερώσω, βασικά θα σας πω ότι κάνω Q&A, είχα κάνει Q&A στο παρελθόν, είχα κάνει 4 Q&A, θυμάμαι ή 3, ναι κάτι τέτοιο. Και λοιπόν, Θεέ μου, ήθελα να κάνω Q&A για καιρό, αλλά τώρα δεν είναι κάτι τώρα, μπορεί να είναι, βασικά όχι μπορεί. Αυτό το Q&A πάντως θα έχει κάποιους κανόνες, οπότε ναι. Και είναι κάτι σαν 75 sub special, αν και κάποιος μου έκανε unsubscribe τώρα. Οπότε ναι, πριν ξεκινήσουμε το Q&A και τους κανόνες όμως, θέλω να σας πω κάτι για το προηγούμενο μου βίντεο. Το προηγούμενο μου βίντεο δεν σας άρεσε νομίζω, παρόλο που τώρα είδα ότι είχε 9 likes, νομίζω dislike δεν είχε, μπορεί να έχει, δεν το είδα. Τέλος πάντων, και νομίζω ότι κάποιος μου έκανε subscribe επειδή δεν του άρεσε το βίντεο. Και πάρα πολύ φρικάρετε στο νούμερο 3, παιδιά, ειλικρινά διαβάστε περιγραφή. Διαβάστε περιγραφή! Sorry, δεν το διατύπωσα καλά, οκ. Και πάλι, ας είναι αυτό δηλαδή τι. Ας είναι και το 3, ας είναι αυτό που νομίζετε, δηλαδή. Είμαι κακιά δηλαδή. Λοιπόν, πραγματικά στο προηγούμενο βίντεο διαβάστε την περιγραφή και μην φρικάρετε άλλο στο νούμερο 3, εντάξει. Γιατί, είναι ο κουτίπερα. Τέλος πάντων, πάμε τώρα παιδιά στο Q&A, αλλά πρώτα με τους κανόνες. Τι εννοώ κανόνες? Πρώτον, μπορείτε παιδιά να ρωτήσετε, μπορείτε να ρωτήσετε και που μένω, η μισή το ξέρετε που μένω και μπλα μπλα μπλα. Χαίστηκα παιδιά, αυτά να το ρωτήσετε, άλλα πράγματα δεν θέλω να ρωτήσετε. Λοιπόν, αυτά που δεν θέλω να ρωτήσετε είναι καταρχήν πολύ σεξουαλικές ερωτήσεις. Τώρα μπορεί να ξέρω εγώ κάποιος ξεκάρφωτος να μπει στο Q&A και να σχολιάσει, γιατί ώρες γίνεται αυτό. Μια φορά είχε κάνει μια ελπιστιούμπερ, δεν λέω το όνομά της, ναι, και είχε κάνει Q&A και είχε έρθει μια ήλθια και της έκανε άκυρες σεξουαλικές ερωτήσεις. Αυτό παιδιά δεν θέλω να συμβεί σε μένα. Αν δεν ξέρεις το κανάλι μου, εσύ αυτή τη στιγμή που βλέπεις το Q&A, εσύ αυτό το πράγμα, καλύτερα να μην σχολιάσεις αυτές τις ερωτήσεις που θες να σχολιάσεις, οκ? Δεν μπορώ να απαντάω τέτοιες ερωτήσεις! Κανένας δεν πρέπει να το σχολιάσει αυτό, απλά λέμε τώρα. Λοιπόν, ο κανόνας νούμερο 2 είναι ότι μπορείτε να ρωτήσετε μέχρι 7 ερωτήσεις, 7 ή 6, μέχρι 7 ερωτήσεις και ναι, για προσωπικούς. Οπότε ναι, μπορείτε να ρωτήσετε μέχρι 7 ερωτήσεις και δεν θέλω να ρωτήσετε και ξέρω εγώ 10 και 13 ερωτήσεις όπως εγώ. Συνήθως εγώ όταν ήμουν πιο παλιά στο YouTube σχολιάζει ξέρω εγώ, βασικά έγραφα στα Q&A 20 ερωτήσεις και έπαιζε τον κόσμο. Τέλος πάντων, λοιπόν, ο κανόνας νούμερο 3 που είναι νομίζω πιο σημαντικός. Λοιπόν, δεν θέλω καταρχήν να σχολιάζετε, να ρωτήσετε συνηθισμένες ερωτήσεις. Τι εννοώ? Δεν θέλω ρε παιδιά να ρωτήσετε, ξέρω εγώ, τις κλασικές ερωτήσεις που ρωτάνε στο Q&A. Εντάξει, ρωτήστε τις κι αυτές. Αλλά ρε παιδιά, δεν θέλω να ρωτήσετε, ξέρω εγώ, ερωτήσεις τέτοιου τύπου. Πώς σε λένε, αγαπημένο χρώμα, αγαπημένο LPS που έχεις, αγαπημένο LPS που δεν έχεις, αγαπημένο φαγητό, χειρότερο φαγητό. Υπάρχεις, ζεις σε αυτόν τον πλανήτη, έτσι, ζεις, υπάρχεις, σε βλέπω αυτή τη στιγμή, Αναστασία, είσαι ζωντανή! Ναι, ίσως καταλάβατε τι εννοώ, ίσως όχι. Τέλος πάντων, θα ήθελα να είστε λίγο πιο δημιουργικοί με τις ερωτήσεις σας. Δεν λέω να μην ρωτήσετε και αυτές τις ερωτήσεις, απλά σας παρακαλώ να είστε λίγο δημιουργικοί. Ας ρωτήσετε και άσχετες ερωτήσεις. Αλλά αυτό είναι το νούμερο 4. Κολλάει με αυτό τώρα και το νούμερο 5 επίσης μετά. Ότι δεν θέλω να είναι τα Q&A μου, δεν θέλω ούτε να είναι σαν τα Q&A όλων των ελπιστιούμπερ που κάνουν ένα 5 λεπτό βίντεο και να λένε τις κλασικές ερωτήσεις που τους γράφουν κάτω στα comments όχι όμως ούτε όμως να είναι τα Q&A που κάνει ο Τούτζε και του ρωτάνε βλακίες για να κάνει αστείες απαντήσεις. Θέλω παιδιά κάτι ενδιάμεσο, εντάξει, σας παρακαλώ κάντε το κάτι ενδιάμεσο και όσο δεν καταλάβετε τι εννοώ με τον Τούτζε, τέλος πάντων δεν πειράζει. Και πάμε στο νούμερο 5, ο δεύτερος πιο σημαντικός κανόνας, που είναι να αφήνετε ερωτήσεις και για τους άλλους. Και αυτό κολλάει περισσότερο με το 3, με το 2, 4, δεν θυμάμαι ποια ερώτηση, πάντως κολλάει. Νομίζω με το 3, τέλος πάντων.
ότι παιδιά δεν θέλω, ξέρω εγώ, να ρωτάτε εσείς όλες τις ερωτήσεις, ξέρω εγώ, να ρωτάτε όλες τις συνηθισμένες ερωτήσεις και μετά όλος να μην έχει τι να ρωτήσει και να μην σχολιάζει καν το βίντεο. Γιατί εγώ έτσι έκανα παλιά στο Q&A και πραγματικά apologize. Πραγματικά δεν ήξερα τι έκανα τότε, ήμουν πιο βλαμμένη από ότι ήμουν τώρα. Έτσι. Και ναι, δεν ήξερα τι έκανα και το έκανα κι εγώ αυτό. Apologize, το είπαμε. Συγγνώμη. Και δηλαδή, ρε παιδιά, δεν θέλω, ξέρω εγώ, να ρωτάτε, ξέρω εγώ, όλες τις συνηθισμένες ερωτήσεις και όλες μετά να μην έχετε να απαντήσει. Θέλω να ρωτάτε και κάποιες ερωτήσεις που να τις βγάλετε από το μυαλό σας, να είστε λίγο δημιουργικοί, ρε παιδιά, αλλά και πάλι να μην είναι, ξέρω εγώ, να λέτε βλακίες, να λέτε άκυρες ερωτήσεις για να τις απαντάω και να γελάμε. Εντάξει, κάποιες ερωτήσεις τέτοιες βάλτε τις, εντάξει. Κυρίως έτσι θέλω να είναι το Q&A, αλλά θέλω να είναι κάτι ενδιάμεσο, οκ. Παιδιά, ελπίζω αυτή τη στιγμή να βλέπετε αυτό το βίντεο και να μην είστε αυτή τη στιγμή στα comments να σχολιάζετε τις ερωτήσεις, γιατί πραγματικά αν δεν ακολουθήσετε τους κανόνες δεν θα βάλω τις ερωτήσεις σας. Δηλαδή, εντάξει παιδιά, σας λέω, δεν λέω ούτε να μην γράψετε ερωτήσεις επειδή θα λέτε βλακίες, ούτε να μην γράψετε επειδή θα λέτε συνηθισμένες ερωτήσεις. Γράψτε, απλά λίγο τους κανόνες δεν τους θυμάστε, εντάξει. Όχι πολύ, λίγο, ντουξ. Φυσικά ο τελευταίος κανόνας που, ναι, είναι και αυτό σημαντικός πολύ, είναι να μην με ρωτάτε, sorry για την κάμερα, μην με ρωτάτε βαθιές ερωτήσεις. Τι είναι πάλι αυτό? Λοιπόν, σε κάποιες ερωτήσεις στο Q&A δεν θα τις απαντήσω επειδή μπορεί να σας λέω ότι θα τις κάνω σε story time. Δεν θέλω βαθιές ερωτήσεις που να θέλουν πολλές εξηγήσεις. Τι εννοώ, ξέρω εγώ, ότι π.χ. δεν θέλω να με ρωτάτε του τύπου, ξέρω εγώ, γιατί ξεκίνησες στο YouTube, δηλαδή, γιατί σου αρέσει αυτό τόσο πολύ, δηλαδή, δεν θέλω να κάνω τέτοιες ερωτήσεις, ή ξέρω εγώ, να μου λέτε, ξέρω εγώ, γιατί γράφεις ημερολόγιο, δεν ξέρω! Κάποιος μπορεί να το ρωτήσει αυτό, ή γιατί έχεις senpai, Αναστασία. Είσαι μια βλαμμένη, Αναστασία. Γιατί μας το κάνεις αυτό και μας χαραμάς την ώρα μας! Ελπίζω να καταλάβετε τι εννοώ, δηλαδή τώρα εννοώ κιόλας και τέτοιες βαθιές ερωτήσεις ή κιόλας να με ρωτάτε, δηλαδή... Δεν θέλω να με ρωτάτε βαθιές ερωτήσεις, γιατί άμα με ρωτάτε τέτοιες ερωτήσεις βαθιές, δηλαδή, που θέλουν ανάλυση, θα σας τις λέω, αν θέλετε ρωτήστε τις, απλά θα σας λέω, δεν μπορώ να την απαντήσω αυτή την ερώτηση, θα την κάνω σε story time, ή θέλει πολλές εξηγήσεις και θα την απαντήσω σε story time. Το story time δεν έχω κάνει ακόμα, θα κάνω, μη φοβάστε, όλα με τη σειρά, να δω παιδιά αν σας αρέσει και το κανάλι μου γενικότερα, γιατί άμα δεν σας αρέσει να το σταματήσω, αφού... Καλύτερα θα ήταν να σταματήσω το κανάλι μου. Όλοι θα ήταν χαρούμενοι. Έτσι. Μόνο και φτάνει με τις μαλακίες μου και τις κλάψεις μου, γιατί αυτό το πράγμα υποτίθεται είναι Q&A. Και θα βγείτε καλά από το βίντεο, έτσι. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, αυτό ήταν οι κανόνες. Κάτσε, αυτή ήταν. Θα κάνεις βίντεο στο κανάλι! Κάτι τέτοιο. Οπότε ναι, λογικά θα καταλάβατε. Ελπίζω να καταλάβατε, γιατί ελπίζω. Όταν σας έπρεξα πάλι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να καταλάβατε με τις ερωτήσεις. Αν δεν καταλάβατε, τι να καταλάβει ο κόσμος, ρε. Σκάσε, Dave, πραγματικά σκάσε. Δεν έχω και εσένα τώρα. Λοιπόν, παιδιά, ειλικρινά, γιατί είναι το πιο χάλια κανάλι στα... Μαμά! Τα στούρια γαμήθηκαν να πεις! Γαμώ την... Τραβάει κιόλας. Παιδιά, ναι, τραβάει αυτή τη... Παιδιά, τι στο διάλο, μας χάλασε το story.